γύρισμα χαμηλά, ο Τζιμπούρ στην κίνηση, ο Αμπτούν, 1-0 ο Ολυμπιακός. Παιδιά, καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε το γκολ που σημείωσε ο Αμπτούν με τον ΠΑΟΚ. Θα προσπαθήσουμε να αναλύσουμε τη φάση και στη συνέχεια να την αναπαραστήσουμε στο γήπεδο. Βλέπουμε λοιπόν μια γρήγορη μετάβαση από άμυνα σε επίθεση. Έχουμε ένα συνδυασμό overlapping και στη συνέχεια μια σέντρα μέσα στην περιοχή όπου τελειώνει με επιτυχία ο Αμπτούν. Πες μου. Δηλαδή υπάρχει transition. Πολύ σωστά. Πολύ σημαντικό για να πετύχει ο συνδυασμός του overlapping. Τι ήτανε, τι παρατηρήσατε? Πρέπει ο παίκτης που κάνει το overlap να το κάνει γρήγορα για να προβάλλει τη φάση. Είδαμε λοιπόν ταχύτατη κίνηση από το Μανιάτη στην πλάτη του Αμπτούν. Υπάρχει επίσης συνεχής κίνηση από όλους τους παίκτες σε αυτή τη φάση. Πάρα πολύ σωστά. Ο Τσιμπούρ κινείται με ταχύτητα στο πρώτο δοκάρι και ο Αμπτούν ακολουθεί τη φάση. Και αυτός με ταχύτητα. Θέλετε τώρα να πάμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε το ίδιο μέσα στο γήπεδο? Ça fait toujours plaisir pour les enfants et que pour moi c'est un plaisir de venir rendre visite aux enfants et parce que j'ai pas eu la chance qu'on me fasse ça quand j'étais plus jeune, donc c'est bien pour le football grec et pour l'Olympiakos. Bah déjà le conseil que je veux donner aux enfants c'est de prendre beaucoup de plaisir parce que ça reste un sport et que la réussite ça passe que par le travail. Ο ρόλος των ακαδημιών είναι διπλός. Πρώτα απ' όλα η σωστή διαπαιδαγώγηση των παιδιών και από εκεί και πέρα η ποδοσφαιρική παιδεία. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο το να βγάλουμε καλούς ποδοσφαιριστές, αλλά πάνω απ' όλα να βγάλουμε σωστούς ανθρώπους. Το ποδοσφαιρικό μου όνειρο είναι να γίνω σαν το Μέση. Je pense qu'ils peuvent combiner le football avec l'école. De toute manière, les études, c'est très important parce qu'il n'y a pas tout le monde qui va être footballeur professionnel. Donc, il faut une deuxième issue après si ça ne marche pas le football. Donc, essayer d'abord de faire les études après le football et ensuite grandir comme ça. Aux parents, le conseil que je peux leur donner, c'est de laisser leurs enfants jouer tranquillement sans faire tout pour qu'ils réussissent à tout prix parce qu'il n'y a pas que le football dans la vie. C'est vrai que c'est un beau métier, c'est un beau sport, mais le plus important c'est qu'ils soient épanouis et heureux dans ce qu'ils font. Ο στόχος των ακαδημιών είναι κάποια στιγμή να υπάρξουν ποδοσφαιριστές από τις σχολές μας που θα στελεχώσουν την πρώτη ομάδα του Ολυμπιακού. Το ποδοσφαιρικό μου όνειρο είναι να παίξω στον Ολυμπιακό, να μεγαλώσω, αριστερό χαφ. Να κατακτήσω το Champions League με τα περισσότερα γκολ, να καταρρύψω το παγκόσμιο ρεκόρ. J'ai que des beaux souvenirs avec beaucoup de tournois gagnés et beaucoup d'amusement et de rigolade avec les amis. Donc je garde beaucoup de beaux souvenirs et beaucoup de bonheur. Ne jamais douter de soi, avoir toujours confiance en soi et beaucoup de travail. C'est le mot de tous les entraîneurs et de toute façon de tous les grands entraîneurs, c'est beaucoup de travail et beaucoup de simplicité. Ο παίκτης που μου αρέσει από τον Ολυμπιακό είναι ο Αμπτούν, επειδή είναι πάρα πολύ γρήγορος και είναι και πολύ καλός τριπλέ. Βρίσκεται στο κατάλληλο μέρος στην κατάλληλη στιγμή. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. For the champions, stand up, stand up.